Ο ισθμός της Κορίνθου συγκαταλέγεται στα top 10 αξιοθέατα παγκοσμίως που διαθέτουν αυτόν τον πλούτο της πολιτιστικής κληρονομιάς που η αφετηρία του χάνεται στα βάθη των χιλιετιών. Αν και θα έπρεπε η πολιτεία να το εκμεταλλεύεται, απλά εθελοτυφλεί και τις περισσότερες φορές τον πολεμά. Κάτι να φτιάξουν στον ισθμό για να τραβάει περισσότερο τον κόσμο, γιατί όσο πάμε, αντί να ανέβουμε, πέφτουμε. Δεν έχουμε ανέβασμα της αγοραστικής, πώς το λένε, παρόλο που είναι ισθμός, που είναι πέρασμα. Θα χρειάζεται μια καλύτερη προβολή, πιστεύετε, μια επιθετική διαφήμιση, τουλάχιστον να μην... Και διαφήμιση και να φτιαχτεί λίγο ο ισθμός, γιατί είναι πολύ χάλια. Και ναι, για μεγάλη διαφήμιση. Οπωσδήποτε θέλει διαφήμιση, γιατί δεν έχει διαφήμιση ο ισθμός. Ενώ άλλα μέρη έχουν διαφήμιση, εδώ δεν έχει διαφήμιση ο ισθμός. Ερχόμενοι στο σήμερα, διαπιστώνουμε το έγκλημα της πολιτείας, η οποία έχει αφήσει αυτό το μνημείο να καταστρέφεται χρόνο με το χρόνο, χωρίς να κάνει την οποιαδήποτε κίνηση για να το διασώσει. Από τα ιστορικότερα μνημεία και οπωσδήποτε πρέπει να είχε ανάπτυξη, να είχε και ο τουρισμός να καθόταν, γιατί κάθεται και δεν έχει τίποτα να δει. Εκτός από το κανάλι δεν έχει παιδιά τίποτα άλλο. Και τα μαγαζιά είναι χάλια. Τι να λέμε. Γιατί ακριβώς δεν έχουν χρήματα να κάνουν. Έτσι, επενδύσεις. Όταν δεν πάει καλά την επιχείρηση, δεν μπορεί να κάνει και επενδύσεις. Και φυσικά με ένα και βήματα στην καθαριότητα σε πολλούς σε πάρα πολλούς. Και καθαριότητα, παιδιά, γιατί εντάξει, τα έχουμε αφήσει όλα πίσω. Όπως προανέφερα, μαθαίνοντας και γνωρίζοντας για τα διάφορα μνημεία ανά όλη τη χώρα, τα οποία βρίσκονται σε απαράδεκτη κατάσταση και κοινοποιώντας τα, βοηθούμε στην άσκηση πιέσεως προς την πολιτεία να κάνει κάτι άμεσα.